τραγούδι αυτό. Μπορεί να έχει άλλο στο χώρο, δεν πειράζει. Stars shining. Ωραία. Για μετάφερε στίχο-στίχο. Ναι. Θα πρέπει να το θυσεί χειριστά για να βγει αυτό. Ποιο? Το ναι, τελείως. Ναι. Πάντα. Πρέπει να το πει χειριστά για να μην το ακούσω. Ναι. Καλά. Αν ναι, που είσαι... Αυτό, Δανάη. Τόσο. Ναι, για να μην το ακούσει ο υπόπτης. Ξέρεις, δεν έχω καταλάβει. Ναι. Η σύρδας τι λέει το κουτί. Ωραία. Έτσι έχει γραφτεί, αλλά εγώ λέω επειδή αυτή δεν η είναι επικοινωνία που έχουμε εδώ, η οποία, ας πούμε, Ναι. έχω καταλάβει εξής. Είναι σαν να έχουμε ένα διαφορετικό, ρε παιδί μου. Είναι σαν ένα παράσταση. Αυτή η οποία επικοινωνείται. Εντάξει, είναι σύμβαση, ρε παιδί μου, ναι. Δεν υπάρχει αυτό. Εμείς ορίζουμε ότι αυτό δεν υπάρχει. Ναι. Δεν έχουμε την επαφή μαζί τους με τη δική τους επικοινωνία. Όχι. Πρέπει να το ξέρουμε αυτό, γιατί. Καμιά φορά όμως την έχεις. Καμιά φορά την έχεις. Θέλω να πω είναι 2 χρόνες συγχρόνως και όποτε θέλουμε. Ναι, αυτό. Είναι καθαρό όμως να πω ότι τώρα, όταν εσύ δεν το προσέχεις, ότι το σήμα θέλω να δώσουμε ότι δεν υπάρχει για σένα. Υπάρχει όταν υπάρχει για αυτόν. Δηλαδή ουσιαστικά λέμε κάτι για αυτόν από κάτω. Σαν να παίζονται 3 σκηνές συγχρόνως. Σαν αυτός να έβγαινε και να του έλεγε μου είπε αυτό. Να δεις τι λέω. Αλλά χεστήκαμε επειδή δεν είναι συνεργάτη θέατρο και το κάνουμε όπως θέλουμε. Αυτή είναι έννοια. Αλλά σαφώς μην έχεις πρόβλημα ότι